Η συσκευή εντοπίζει ανά πάσα στιγμή το σημείο που βρίσκεται κάποιος. Οι γονείς δηλώνουν ότι το χρησιμοποιούν για ασφάλεια των παιδιών. Επιστήμονες όμως προειδοποιούν για επιπτώσεις στην υγεία και κάνουν λόγο για παρακολούθηση των ανηλίκων. Η έξαρση εγκληματικότητας έχει σαν αποτέλεσμα γονείς να χρησιμοποιούν ανιχνευτές στίγματος με τους οποίους εντοπίζουν τα ίχνη των παιδιών τους. Για τη χρήση των συσκευών αλλά και τις πιθανές επιπτώσεις στην ψυχολογία των ανηλίκων, ζητήσαμε τις απόψεις των επιστημόνων. Το μόνο που χρειάζονται είναι η τρυφερότητα, η αγκαλιά και η ειλικρίνεια. Αυτά τα τρία θα αντικαταστήσουν οποιοδήποτε σύστημα παρακολούθησης ενός παιδιού που δεν το θέλουμε ρομπότ. Χρησιμοποιώντας κάτι τέτοιο στο παιδί, το παιδί σε μια ηλικία 12-15 χρονών, το παιδί, ή και μικρότερα, το παιδί αργότερα βάσει αυτών των δεδομένων θα κάνει και πολλά περισσότερα πράγματα. Πάντως, το τελευταίο διάστημα, οι ηλεκτρονικοί συστημάτων ασφαλείας συνεχώς ενημερώνουν τους πελάτες τους για τη λειτουργία της συγκεκριμένης συσκευής. Ένα πάτημα κουμπιού επέμπεται ένα σως και ανά πάση στιγμή βλέπουμε αν κινδυνεύεται και ερχόμαστε στον χώρο που βρισκόσαστε. Δεν λείπουν όμως οι φωνές διαμαρτυρίας για τη χρήση της συγκεκριμένης μεθόδου. Όπως λένε αρκετοί γονείς, δεν θα χρησιμοποιούσαν τη συσκευή. Είναι σαν να βάζω λουράκι στο σκυλί μου και δεν μ' αρέσει. Γιατί δεν θέλω να παρακολουθείτε? Εντάξει, αν κάποια στιγμή χρειαστώ κάτι, θα την πάρω στο κινητό, να δω που είναι κτλ. Όσοι όμως δεν μπορούν να καθησυχάσουν τους φόβους τους για τα αυξημένα κρούσματα εγκληματικότητας, δηλώνουν πως νιώθουν περισσότερο ασφάλεια. Με αυτά που ακούμε τον τελευταίο καιρό, με αυτά που γίνονται τα παιδιά που ξέρουμε, να ξέρουμε που βρίσκεται. Έτσι όπως τα ακούω, θα το βάζα χωρίς δεύτερη κουβέντα. Πάντως η 35χρονη μητέρα κάθε πρωί βάζει στη σχολική τσάντα το δορυφορικό ανιχνευτή και έτσι γνωρίζει ανά πάσα στιγμή το ακριβές στίγμα του παιδιού της. Ανά πάσα στιγμή μπορούμε να ανοίξουμε τον υπολογιστή και να δούμε μέσα που ακριβώς είναι και να ακούσουμε και τις ομιλίες και όλα. Και έχει και το κουμπάκι που μπορεί να το πατήσει αν του συμβεί κάτι για να μας ειδοποιήσει να πάμε. Η συγκεκριμένη συσκευή λειτουργεί με κάρτα κινητής τηλεφωνίας. Ο χρήστης καλύπτει τη συσκευή και σε λίγα δευτερόλεπτα μέσω μηνύματος δίνεται το ακριβές στίγμα. Αλλά είναι δυνατή και η φωνητική ενημέρωση. Το σύστημα αυτό μπορεί να εγκατασταθεί και σε ένα ρολόι. Αυτό τώρα που φοράτε είναι ένα ρολόι. Μάλιστα. Δεν είναι όμως ένα συνηθισμένο ρολόι. Όχι. Είναι κινητό τηλέφωνο. Έχει κάρτα πάνω SIM και μέσω GPS. Βλέπει ο δορυφόρος που βρίσκεσαι. Η αγορά των συστημάτων ασφαλείας έχει αυξηθεί σημαντικά τα τελευταία χρόνια, ενώ με αφορμή και τις περιπτώσεις απαγωγών, αρκετοί είναι οι επιχειρηματίες που κάνουν χρήση της επαναστατικής αυτής συσκευής. Χωρίς αυτόν τον αριθμό δεν θα μπορεί να γίνεται καμία συναλλαγή για περίθαλψη και ασφάλιση. Μέχρι τα τέλη του 2008 θα έπρεπε όλοι να είχαν ενταχθεί στο νέο σύστημα, μόνο που ελάχιστοι από τα 7 εκατομμύρια δικαιούχων έχουν εφοδιαστεί με τους ειδικούς κωδικούς και η ιστοσελίδα που ενημερώνει για το πρόγραμμα είναι εκτός λειτουργίας. Παραμύθι χωρίς τέλος. Παχές υποσχέσεις της Υπουργού Απασχόλησης Φάνης Πάλι Πετραλιά για τους περιβόητους αριθμούς Μητρώου Κοινωνικής Ασφάλισης, έργο πνοής και ουσίας που αφέθηκε στην τύχη του και αναμένεται να ταλαιπωρήσει τους επόμενους μήνες εκατομμύρια πολίτες. Το σύστημα μηχανοργάνωσης με το μοναδικό αριθμό για κάθε πολίτη, ουσιαστικά ένα αφημί για την ασφάλιση, που θα επέτρεπε την απείρως καλύτερη εξυπηρέτηση συνταξιούχων και εργαζόμενων και θα διασφάλιζε τη διαφάνεια στη λειτουργία των ταμείων, έμεινε ημιτελές με προσωπική ευθύνη της κυρίας Πετραλιά. Οι αποφάσεις είναι πολιτικές. Όταν καθυστερεί κάτι, η πολιτική ηγεσία είναι και υπεύθυνη για την μη εφαρμογή του μέτρου. Πρέπει άμεσα να γίνει ο αριθμός Μητρώου Κοινωνικής Ασφάλισης. Η ίδια η Υπουργός έβαζε ψηλά τον πήχη για την ολοκλήρωση της διαδικασίας σε συνάντηση με τον Πρωθυπουργό στις 9 Σεπτεμβρίου. Ως σήμερα έχουν αποδοθεί σε 7 εκατομμύρια Έλληνες και μέσα στις επόμενες ημέρες θα αρχίσει να αποστέλλεται προς όλους το αυτοκόλλητο με τον αριθμό τους, ο οποίος με βάση τον νόμο από την 1η Ιουνίου καθίσταται υποχρεωτικός για την εργασία, την ασφάλιση και τις ιατρικές παροχές. Ουδής ενημέρωσε αν ολοκληρώθηκε έγκαιρα η απογραφή. Ελάχιστοι έχουν προμηθευτεί τον ειδικό κωδικό, ο οποίος είναι απαραίτητος από την 1η Ιουνίου για όλες τις συναλλαγές των ασφαλισμένων, ακόμη και την εκτέλεση μιας συνταγής φαρμάκων. Ως και η ηλεκτρονική σελίδα με πληροφορίες για το Μητρώο και τη χρησιμότητά του έχει καταρρεύσει. Αλλά ποιος νοιάζεται? Μηχανογραφικά να παρακολουθούμε την εξέλιξη της πορείας του κάθε ασφαλισμένου και να έχουμε τη δυνατότητα να τον ενημερώνουμε για τις εξελίξεις. Θα δοθεί κι άλλη παράταση στην παράταση ενός έργου που έπρεπε να έχει ολοκληρωθεί από καιρό? Και ως τότε τι θα κάνουν εκατομμύρια συνταξιούχοι και εργαζόμενοι που αισθάνονται ακάλυπτοι και ταυτόχρονα εξακολουθούν αδίκως να ταλαιπωρούνται καθημερινά? Όπως σας είπα και προγράμμα τεχνικά τη συνέντευξη αυτή και θα την ακούσει στη συνέχεια της εκπομπής. Είμαι χαρούμενος και είμαι χαρούμενος για τον εξής λόγο. Τώρα στις διαφημίσεις, το πεντάλεπτο των διαφημίσεων, βγήκα έξω και ξέρετε το πρώτο μήνυμα το αφουγκράζομαι από τα τηλεφωνήματα που κάνετε.
Λοιπόν, το τηλεφωνικό κέντρο του Σταρ, του Άλτερ. Παλιά συνήθεια. Το τηλεφωνικό κέντρο του Άλτερ και οι 10 γραμμές που σας έχουμε δώσει έχουν κατευθυνθεί από όλο τον κόσμο, ο οποίος έχει ευαισθητοποιηθεί πάρα πολύ για τα μάρμαρα του Παρθενώνα. Είναι ένα φως ελπίδας αυτό. Γιατί πραγματικά πρέπει σε αυτό το θέμα να είμαστε όλοι ενωμένοι και να δώσουμε σαν ένας λαός ενωμένος αυτή τη μάχη. Όμως, σήμερα κυριαρχεί το θέμα της απελευθέρωσης του κ. Παναγόπουλου. Προσπάθησα να προσεγγίσω το θέμα κάπως έτσι λίγο διαφορετικά. Πιστεύω ότι κορυφαίο πρόσωπο στην ιστορία αυτή είναι η σύζυγος του εφοπλιστήτη, του κ. Παναγόπουλου. Μια γυναίκα η οποία έβαλε την καρδιά της μπροστά και η καρδιά της τελικά νίκησε. Θα θυμόσαστε εκείνη την ιστορία που είχαν εξαφανιστεί 48 ώρες η απαγωγή και βγήκε η κ. Παναγόπουλου στα κανάλια και είπε: «Δίνω τον εαυτό μου να γυρίσει ο άντρας μου». Και από εκεί ανατράπηκαν όλα. Είναι το θέμα της απαγωγής για μένα είναι κορυφαίο, κυρίες και κύριοι, για τον εξής λόγο. Όπως έλεγα και λίγο πριν, είμαστε ένα σταυροδρόμι. Η εγκληματικότητα στην Ελλάδα εμφανίζεται αυτή τη στιγμή να παίρνει επικίνδυνες διαστάσεις. Δεν πρέπει να γίνουμε Γουατεμάλα, δεν πρέπει να γίνουμε Κολομβία. Ας μείνουμε εδώ. Και αλίμονο, εάν αυτή η ιστορία δεν φωτιστεί και δεν διαλευκανθεί και δεν συλληφθούν οι δράστες. Πολλοί είναι δυστυχώς αυτοί που περιμένουν να δουν τι θα γίνει για να επαναλάβουν το επιχείρημα. Άρα, ας προσπαθήσουμε και κυρίως η αστυνομία να ανακαλύψει αυτούς τους ανθρώπους. Όμως, θέλω να μιλήσω λίγα σε αυτή τη γυναίκα, γιατί έδωσε ένα δείγμα, ένα παράδειγμα, θα έλεγα, μιας γυναίκας που κάποια στιγμή βάζει μπροστά το στήθος της για να προστατέψει τον άνθρωπό της. Και είχε ένα πολύ ουσιαστικό αποτέλεσμα αυτή η προσπάθεια, όπως και κάτι που κάναμε μαζί με την κυρία Παναγοπούλου πριν από 2 χρόνια, όταν έδωσε μια μονάδα τεχνητού νεφρού για να σώζονται άνθρωποι στις Κυκλάδες, που δεν είχαν μονάδα τεχνητού νεφρού. Τους είχαμε ζητήσει τότε να τους κάνουν αυτό το δώρο. Και αυτή η γυναίκα μαζί με τον άντρα βέβαια προθυμοποιήθηκε και το έκαναν αμέσως. Αυτό λοιπόν λίγα θα δούμε και αμέσως μετά συνεχίζουμε. Η γυναίκα που λύγησε τους αδίστακτους απαγωγής. Όλοι αστυνομικοί, ψυχολόγοι, διαπραγματευτές της έλεγαν να μην κάνει έκκληση στους ψυχρούς και αδίστακτους δράστες της απαγωγής του συζύγου της, γιατί μια τέτοιου είδους δημόσια έκκληση αποτελούσε σπασμωδική ενέργεια και θα διατάρασε τις λεπτές ισορροπίες της διαπραγματεύσης με τους δράστες της απαγωγής. Η Κατερίνα Παναγοπούλου όμως τίναξε όλες αυτές τις ψυχρές συμβουλές των ειδικών στον αέρα και μίλησε με την καρδιά της της απαγωγής για τον άντρα της που κινδύνευε. Θέλω να κάνω έκκληση, κύριε Χατζηνικολάου, στους ανθρώπους που έχουν απαγάγει τον σύζυγό μου να επικοινωνήσουν μαζί μου το συντομότερο δυνατόν. Στην παρέμβασή της, που ήταν διάρκειας λίγων δευτερολέπτων, η σύζυγος του εφοπλιστή κάλεσε τους απαγωγείς να δείξουν ανθρωπιά. Θέλω να πω ότι υπάρχει πάντα στη ζωή η δυνατότητα και σε αυτούς τους ανθρώπους που μέσα από δυσκολία της ζωής καταφεύγουν σε τέτοιες ενέργειες, υπάρχει δυνατότητα να φανούν άνθρωποι. Μία έκκληση ψυχής από μια γυναίκα που αγωνιούσε για τον άντρα της μπόρεσε να αγγίξει τα όποια υπολείμματα ευαισθησίας των σκληρών απαγωγέων. Και έσπασαν την 48ωρη σιωπή τους. Επικοινώνησαν πάλι με την οικογένεια του εφοπλιστή πρωί του Σαββάτου και έτσι άνοιξε ο επίλογος για το αίσιο τέλος αυτής της δραματικής ιστορίας. Σε στενή της φίλη, που τις τελευταίες ημέρες δεν λείπει στιγμή από κοντά της, η κυρία Παναγοπούλου είπε μετά το λυτρωτικό τηλεφώνημα των απαγωγέων, λίγο μετά την έκκλησή της από την τηλεόραση. Όποιοι κι αν είναι, δεν πάβει να είναι άνθρωποι. Κατάλαβα από τη σκληρή φωνή αυτού που με παίρνει στο τηλέφωνο ότι υπάρχουν περιθώρια ευαισθησίας. Και εκεί απευθύνθηκα. Ήθελα να κινητοποιήσω μέσα τους τα ανθρώπινα αισθήματά τους και να νιώσουν την αγωνία μου για τον άνθρωπό μου. Ήθελα να καταλάβουν ότι δεν έχουν να κερδίσουν τίποτα παραπάνω με τη σιωπή τους. Και η Κατερίνα Παναγοπούλου κέρδισε αυτό το στοίχημα της ανθρώπινης επαφής με τους σκληρούς απαγωγείς του συζύγου της. Εκείνη, στην κρυψώνα τους, παρακολουθώντας σχεδόν σε 24ωρη βάση τις ειδήσεις και τις ενημερωτικές εκπομπές των τηλεοπτικών σταθμών, ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά της και επικοινώνησαν μαζί της μετά 2 ημέρες βασανιστικής σιωπής. Λύγησαν, είδαν ότι δεν κερδίζουν τίποτα παραπάνω με τη σιωπή τους, θέλουν να δώσουν δείγμα καλής διαγωγής για να πετύχουν το στόχο τους για τα λίτρα. Όπως και να έχει το πράγμα, δεν είναι η πρώτη φορά που η κυρία Παναγοπούλου επεμβαίνει αποφασιστικά για να σώσει τον σύζυγό της. Το ίδιο έκανε πριν χρόνια σε ένα ξενοδοχείο της Κωνσταντινούπολης,
Όταν ο κ. Παναγόπουλος υπέστη σοβαρό καρδιακό επεισόδιο και με την ψύχρεμη παρέμβασή της κρατήθηκε στη ζωή. Ύστερα από λίγο καιρό παντρεύτηκαν. Και η μέτρ υψηλής ραπτικής μέχρι τότε κυρία Κατερίνα Ναυπλιώτη έγινε Κατερίνα Παναγόπουλου, σύζυγος του μεγάλου Έλληνα εφοπλιστή, για τον οποίο σε μια συνέντευξή της Τατιάνα Στεφανίδου είχε πει: Είχα να βρίσκομαι δίπλα σε έναν άνθρωπο με καταπληκτικά ισορροπημένη προσωπικότητα, πλήρη, ολοκληρωμένο. Αν θέλετε, αν υπάρχουν κορυφές, ένα άτομο που είχε την τύχη μέσα από προσωπική διαδρομή να έχει αγγίξει την απόλυτη κορυφή. Κάτι το οποίο φωτίζει όλους μας, όλους μας εννοώ την κοινή μας οικογένεια και όλους τους συνεργάτες του. Είναι πολλά πράγματα για τα οποία δεν μπορεί κανείς παρά να νιώθει συγκίνηση και περηφάνεια. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε και οι δυο μας να ζήσουμε μακριά από τη θάλασσα. Εκείνη η ζωή του δημιούργησε σε αυτό το χώρο. Είναι μια μεγάλη αγάπη θάλασσα, δεν είναι εικόνα της μόνο, δεν είναι η δουλειά που προσφέρει, είναι ευλογία. Όμως η κυρία Κατερίνα Παναγοπούλου δεν έχει περιοριστεί όλα αυτά τα χρόνια στον απλό ρόλο της συζύγου ενός Έλληνα μεγιστάνα. Από το 2005 είναι πρέσβυρα της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης για τον Αθλητισμό, την Ψυχή και το ΕΦ αγωνίζεστε, και διαδέχτηκε την κυρία Αγάπη Βερδινογιάννη στην προεδρία της στο Φιλανθρωπικό Πανελληνίο Αθλητικό Σωματείο Γυναικών Καλλιπάτηρα. Και ήταν αυτή η κυρία Κατερίνα Παναγοπούλου που είχε ενδιαφερθεί προσωπικά να κάνει πραγματικότητα το όνειρο των νευροπαθών της Νάξου να αποκτήσουν ένα μηχάνημα αιμοκάθαρσης μέσω της εκπομπής μας Κλειδί της Ευτυχίας. Πάμε για λίγο τώρα στο Αιγαίο. Τι συμβαίνει εκεί πέρα? Υπάρχουν εκατοντάδες άνθρωποι οι οποίοι έχουν το πρόβλημα με τα νεφρά τους. Και συχνά, κάθε δύο μέρες, κάθε τρεις μέρες, πρέπει να κάνουν αιμοκάθαρση για να σωθούν. Υπάρχει μία μονάδα αιμοκάθαρση για όλους τους Κυκλάδες, στη Σύρο. Ξεκινάνε λοιπόν οι άνθρωποι από τα άλλα νησιά, από τα Κουφονήσια, από την Πάρο, από την Άξο, για να πάνε στη Σύρο να κάνουν αιμοκάθαρση. Εάν υπάρχει πλοίο της γραμμής, διότι το χειμώνα λόγω μποφόρ πολλές φορές δεν γίνονται τα ταξίδια αυτά. Αλλά δεν μπορούν να πάνε. Θα δείτε ότι έχουν πεθάνει άνθρωποι. Πρέπει λοιπόν να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους να έχουν και μια άλλη μονάδα αιμοκάθαρσης. Αυτό παλέψαμε ένα μήνα. Σήμερα το βράδυ η εκπομπή αυτή ξεκινάει να στείνει μία μονάδα αιμοκάθαρσης και στην Άξο. Υπήρξε περίπτωση που κινδυνέψατε ακόμα και να χάσετε τη ζωή σας εξαιτίας του γεγονότος ότι δεν υπάρχει μονάδα στο νησί σας? Τρεις φορές. Τη μία φορά έπαθα ένα πνευμονικό είδημα, με προφθάσανε και με πήγανε στη Σύρο με το σκάφος του λιμενικού. Την άλλη φορά, ξέρω εγώ, την άλλη φορά έπαθα πάλι πνευμονικό είδημα και τρεις η ώρα ήρθε και με πήρε Σούπερ Πούμα. Στις τρεις η ώρα το πρωί και με πήγε στη Σύρο, αλλιώς θα πέθαινα. Καταλαβαίνετε ότι πραγματικά υποφέρει ο άνθρωπος και αντιμετωπίζει καθημερινά το θάνατο. Και αυτό για μας είναι ένα φοβερό, θα έλεγα, γεγονός το οποίο φοβίζει όλο τους κατοίκους. Εάν έχει απαγορευτικό, τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Κοιτάξτε, εκεί πλέον μιλάει με τον Θεό. Παράλληλα, οφείλουμε να συμμετέχουμε και στα κοινωνικά προβλήματα τα οποία αναπτύσσουν οι προορισμοί τους οποίους εξυπηρετούμε. Μέσα στα πλαίσια αυτών των υποχρεώσεών μας, εμείς αισθανθήκαμε ότι έπρεπε να συμφωνήσουμε με την πρόταση η οποία μας έγινε για την αγορά μιας μονάδας αιμοκάθαρσης για το νησί της Νάξου. Θεωρούμε ότι θα προσφέρει πάρα πολύ σημαντικές υπηρεσίες στους ασθενείς που χρειάζονται αυτή τη μονάδα, όχι μόνο στην Άξο, αλλά και σε 8 άλλα νησιά, όπως είναι η Αμοργός, η Ρακλιά, η Σκηνούσα, η Ίωση, η Θήρα κτλ. Παράλληλα, εκτός από αυτή την προσφορά, η εταιρεία μας θα προσφέρει με μια διαδικασία η οποία θα καθορίσουμε με το Ιατρικό Κέντρο της Νάξου, θα προσφέρει τη δυνατότητα δωρεάν μεταφοράς στους ασθενείς οι οποίοι θα μετακινούνται από άλλα νησιά προς την Άξο για να και έχουν ανάγκη από τη μονάδα αιμοκάθαρσης. Σώθηκαν πολλοί νευροπαθείς στις Κυκλάδες με αυτή την προσφορά της εταιρείας Παναγόπουλου, για την οποία είχε κινηθεί άμεσα η κυρία Κατερίνα Παναγοπούλου. Κάπως έτσι λειτουργήσε προχθές
παραβιάνοντας τις οδηγίες των ηδημόνων. Μίλησε με την καρδιά της και αποκατέστησε πάλι μια γέφυρα επικοινωνίας με τους σκληρούς απαγωγής του σύζυγου της. Αποκαλύψεις ψυχής από τον κύριο Περικλή Παναγόπουλο στον Κώστα Χαρδαβέλα. Κάπως έτσι λοιπόν είναι τα πράγματα, κυρίες και κύριοι, με αυτούς τους ανθρώπους. Και όσο και ενοχλητικό να είναι λιγάκι και προκλητικό, όπως είπα και στον πρόλογο, εγώ τουλάχιστον έτσι το νιώθω και έτσι το εισπράττω από πάρα πολλούς, ότι εδώ πέρα δεν έχουμε να φάμε, δεν έχουμε να ζήσουμε. Ακούμε 30 εκατομμύρια σε 5 ανθρώπους, 30 εκατομμύρια ευρώ σε 5 ανθρώπους, σε απαγωγής. Μιλάμε όμως για έναν άνθρωπο που επέστρεψε κοντά μας. Και είναι ένας καλός άνθρωπος. Και θέλω να ρωτήσω την κυρία Δασκαλάκη, που είναι ψυχολόγος της παρέας. Αυτή η έκκληση που είχε ένα τέτοιο αποτέλεσμα, πιστεύετε ότι άνθρωποι τέτοιοι, σαν τους απαγωγείς, μιλάμε για σεσημασμένους ή έμπειρους, εν πάση περιπτώσει. Επαγγελματίες. Ενδεχομένως. Υπάρχει ένας χώρος ευαισθησίας από τους ανθρώπους που μπορεί να τους αγγίξει η έκκληση μιας γυναίκας απελπισμένης? Θέλουμε να ελπίζουμε. Όμως, εγώ έχω την υποψία, προσωπική μου εντύπωση, ότι ίσως όταν βλέπουν την γυναίκα αυτή να τους εκλιπαρεί, ίσως τους τονώνει και το γόητρο ότι την έχουμε κάνει πλέον να είναι στο δικό μας παιχνίδι, έχουμε το πάνω χέρι, μας παρακαλάει πλέον. Επιβεβαιώνουμε ότι εμείς ορίζουμε τους όρους. Είμαστε οι master of the games, που λένε. Είμαστε οι κυρίαρχοι του παιχνιδιού. Ναι. Αλλά ας ελπίσουμε ότι ήταν η ευαισθησία αυτή που τους έκανε να εμφανιστούν και να συνεχίσουν τη διαδικασία και αυτή. Και να φτάσουμε σε ένα αίσιο τέλος. Ας ελπίσουμε αυτό. Τώρα, κάτι άλλο που θα ακουστεί για πρώτη φορά στην ελληνική τηλεόραση. Επειδή πάρα πολλές χώρες μαστίζονται από απαγωγές και οι πρώτες στον πίνακα είναι η Κολομβία, είναι η Γουατεμάλα, είναι τέτοιες χώρες, η Βραζιλία, αλλά και η Αμερική. Η Ελλάδα, μέχρι πριν από λίγο, ήταν σε χαμηλή θέση. Δυστυχώς, με τρεις αλλεπάλληλες απαγωγές, Χαΐτογλου, Μιλωνά, Παναγόπουλου, η Ελλάδα έχει φτάσει πολύ ψηλά. Για να χτυπηθεί λοιπόν αυτό το φαινόμενο, έχει βρεθεί ένα τσιπάκι. Ένα τσιπάκι που, αν το βάλεις, θα το δείτε, είναι η πρώτη φορά που θα το δείξουμε, εάν το βάλεις κάτω από το δέρμα σου, δίνει ένα σήμα και μπορούν να σε εντοπίσουν μέσα σε 2 ώρες. Δείτε το θέμα αυτό, έχει πολύ ενδιαφέρον. Τέλος στις απαγωγές με φύτευμα ανίχνευσης στο ανθρώπινο σώμα. Η νανοτεχνολογία και η ανάπτυξη της βιοηλεκτρικής γράφουν τώρα τον επίλογο στις απαγωγές ανθρώπων. Αυτή η επαναστατική μέθοδος με την τοποθέτηση στο ανθρώπινο σώμα ενός εμφυτεύματος ανίχνευσης του σημείου που βρίσκεται το άτομο με το εμφύτευμα αυτό παρουσιάζεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα από την εκπομπή μας και ουσιαστικά λειτουργεί αποτρεπτικά στις όποιες ενέργειες επίδοξων απαγωγέων. Με τη μέθοδο αυτή είναι βέβαιη η ανακάλυψη των ανθρώπων που έχουν απαχθεί μέσα σε λίγες ώρες και η σύλληψη των απαγωγέων στο σημείο που έχουν κρύψει το θύμα τους. Χρησιμοποιείται ήδη από κυβερνητικές υπηρεσίες του εξωτερικού και τους τελευταίους μήνες διατίθεται στο εμπόριο. Ο ανιχνευτής GPS Tracker είναι τόσο μικρός που μπορεί να εμφυτευθεί στο σώμα κάτω από το δέρμα χωρίς πόνο και ιατρική επέμβαση. Η εμφύτευση του GPS Tracker είναι για μόνιμη χρήση. Υπάρχει όμως και εμφύτευμα για προσωρινή χρήση, διάρκειας 72 ωρών. Είναι ένας ανιχνευτής σε μέγεθος κόκκου ρυζιού, που ενδιαφερόμενος το παίρνει από το στόμα, δηλαδή σαν ένα χάπι. Με αυτή τη μέθοδο των ανιχνευτών μέσα στο σώμα, ένας άνθρωπος που έχει απαχθεί ή τραυματιστεί και δεν μπορεί να αντιδράσει, εντοπίζεται σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη και με απόλυτη ακρίβεια 2 μέτρων από το σημείο που βρίσκεται. Ο μικρός αυτός πομπός που έχει εμφυτευθεί στο ανθρώπινο σώμα στέλνει συνεχώς ένα σήμα που μέσω δορυφόρου αποστέλλεται σε ένα βίντεο δέκτη που αποκαλύπτει το ακριβές σημείο που βρίσκεται ο αναζητούμενος άνθρωπος. Η χρήση του εμφυτεύματος είναι συνδεδεμένη με ασφαλή ιστοσελίδα του ίντερνετ, η οποία δίνει όλα τα στοιχεία στην ομάδα που αναζητά τον χρήστη του εμφυτεύματος.
Τώρα, με την νανοτεχνολογία και την ανάπτυξη της βιοηλεκτρικής, τα ερευνητικά εργαστήρια σε Γερμανία και Αμερική δημιούργησαν μια ελάχιστη σε μέγεθος συσκευή πομπό μέσα στο σώμα του ανθρώπου, η οποία επαναφορτίζεται ηλεκτρικά για να λειτουργεί χρησιμοποιώντας την βιοηλεκτρική ενέργεια του φέροντος της συσκευής. Εφόσον όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί χρησιμοποιούν τον ηλεκτρισμό για τη λειτουργία των νευρικών κυττάρων τους, η συσκευή με ασφάλεια αποκομίζει ενέργεια από αυτή την ανεξάρτητη πηγή. Η συσκευή κάνει ένα ακόμα βήμα πιο πέρα στην τεχνολογία μέσω ανίχνευσης GPS εξαιτίας των προηγμένων οπτικών και ηχητικών χαρακτηριστικών παρακολούθησης. Μέσω των δύο αισθητήρων, οι οποίοι με έξυπνο τρόπο προσκολώνται στις νευρικές απολήξεις σε βασικές περιοχές του σώματος, η συσκευή μπορεί να δει και να ακούσει τι νιώθει το υποκείμενο. Η πατενταρισμένη τεχνολογία που ανέπτυξε η εταιρεία Voss Mauser επιτρέπει στη συσκευή να λαμβάνει ηλεκτρικούς παλμούς από το οπτικό νεύρο και το εσωτερικό αυτή και να τους μεταφέρει αυτούς τους παλμούς μέσω δεδομένων τα οποία στη συνέχεια ερμηνεύονται από τους ηλεκτρονικούς διακομιστές σε ήχο και βίντεο εικόνες, δίνοντας τη δυνατότητα στους παρατηρητές να ανιχνεύουν το υποκείμενο οπουδήποτε βρίσκεται στον κόσμο. Αποκαλύψεις ψυχής από τον κύριο Περικλή Παναγόπουλο στον Κώστα Χαρδαβέλα. Μου φαίνεται ότι έχουμε πάρει τη ζωή μας λάθος τελικά. Αν καταλήξουμε να είμαστε ρομπότ με τσιπάκια μέσα μας για να μας βρίσκουν να μαχανόμαστε. Όχι, εδώ υπάρχει και ένα άλλο θέμα, κύριε Χαρδαβέλα. Πήραμε λάθος δρόμο, ναι. Εάν είναι σωστό να επέμβει η αστυνομία τη στιγμή που ο Όμηρος βρίσκεται στα χέρια των απαγωγέων. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αυτό είναι το κύριο θέμα. Πολύ σημαντικό. Δεν θα επέμβει, θα τον εντοπίσει και θα κάνει στρατηγικό σχέδιο. Πάντως, δεν έχει ακόμη στην Ελλάδα αυτό που σας δείξαμε. Θα έρθει σε κάνα δύο μήνες. Πάντως, εμένα, Κώστα, διακεκριμένη συνάδελφε, το έχει το σκυλάκι μου. Έχει ναι, ένα τσιπάκι. Το οποίο είναι όμως όχι για να το βρίσκεις. Όταν το βρεις, για να το περνάς από αυτήν. Ναι, και να δείχνει να ταυτότητά του. Εδώ πέρα μιλάμε για ένα τσιπάκι ή για ένα χαπάκι που δίνει σήμα σε ένα δορυφόρο, mm-hmm. το επιστρέφει το σήμα κάτω σε ένα μόνιτορ και σου δείχνει την περιοχή που είσαι και σε βρίσκει σε δύο ώρες. Είναι φοβερό δηλαδή, αλλά πάμε σε μια εποχή ρομπότ πια που άνθρωποι πρέπει να έχουν τσιπάκια πάνω τους και διάφορα τέτοια. Πάντως και το θέμα που παρουσιάσατε αλλά και η εισαγωγή που κάνατε μας δίνει την ευκαιρία να πούμε ορισμένα πράγματα. Καταρχήν, ζούμε σε μια εποχή υψηλής θεατότητας. Και ειδικά αυτό το έγκλημα της αρπαγής, γιατί η αρπαγή είναι το ακριβέστερο με βάση τον κώδικα της, τον ποινικό κώδικα, είναι ένα έγκλημα που υποχρεωτικά ο δράστης θα έρθει σε επαφή, θα ανοιχτεί, θα εκτεθεί. Σε μια εποχή λοιπόν υψηλής θεατότητας, που υπάρχουν κινητά τηλέφωνα, κάμερες, είναι λίγο απίθανο να μην συλληφθούν οι κύριοι αυτοί. Να σας πω κάτι, γιατί έκανα ρεπορτάζ όλη την ημέρα με αστυνομικούς κλπ. Υπάρχουν 10 ατού στην αστυνομία αυτή τη στιγμή, θα τα δείξουμε στη συνέχεια της εκπομπής. Ένα από τα ατού της αστυνομίας είναι ότι έχουν καταγράψει οι κάμερες στις εθνικές οδούς Αθήνα-Θεσσαλονίκη που τη στείλαν την κυρία Παναγωπούλου και σε άλλες εθνικές οδούς. Έχουν καταγράψει λοιπόν οι κάμερες ποια αυτοκίνητα ακολουθούσαν το αυτοκίνητο της κυρίας Παναγωπούλου. Η οποία κυρία Παναγωπούλου, αν μου επιτρέπετε, μου είπε σήμερα, σκέψου την αγωνία μου που πήγα μέχρι τη Θεσσαλονίκη με τον οδηγό χωρίς να έχω αστυνόμευση, νόμιζε ότι δεν είχε καθόλου, όπου κινδύνευα να μου επιτεθούν κάποιες άλλες συμμορίες ίσως, οι οποίες ξέραν ότι έχω μαζί μου αυτά τα χρήματα. Είναι μια πρόβα τζενεράλ. Βάλαγε 30 εκατομμύρια μέσα στο πορτομπαγκάζι, από ό,τι ξέρω. Και πήγαινε μόνη της με τον οδηγό. Ακριβώς. Πήγε στη Θεσσαλονίκη, την γυρίσανε πίσω και μετά υπήρξε η θύλα κλπ. Γι' αυτό έλεγα λίγο πριν ότι πρέπει αυτό το πράγμα να σταματήσει εδώ. Διότι αν δεν σταματήσει εδώ, τότε θα πάμε σε μια βιομηχανία απαγωγών. Και αυτό είναι το τελευταίο βίντεο σε αυτό το θέμα που θα σας παρουσιάσουμε, το θέμα Παναγόπουλου. Θα ακολουθήσει η συνέντευξή του αργότερα. Για να μπούμε στο μεγάλο μας εθνικό θέμα που είναι η επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα στην Αθήνα. Πάντως, να κάνουμε μία σημείωση εδώ, αν έχετε την καλοσύνη. Το έγκλημα αυτό, επειδή ακριβώς δεν συνδέεται, μάλλον δεν πρέπει να συνδέεται με τις ληστείες, τους βανδαλισμούς, τις κλοπές, τα οποία παρουσιάζουν όντως αυξημένους δείκτες, είναι ένα έγκλημα το οποίο εξιχνιάζεται, ακριβώς επειδή αναγκάζεται να εκτεθεί ο δράστης. Mm-hmm. Δεν πρέπει λοιπόν να το συνδέουμε με το φόβο, με την ανασφάλεια που προκαλούν αυτά τα εγκλήματα κατά της ιδιοκτησίας. Ναι.
Αλλά φαντάζεστε ότι μπορεί σε κάποιους να ανοίξει η όρεξη και να πούνε το εξής. Αφού μπορούν έτσι να παίρνουν 30 εκατομμήρια, ας αρχίσουμε λοιπόν και εμείς σε άλλα επίπεδα ίσως, πιο αυτό χαμηλά. Αυτό συνδέεται με αυτό που είπατε στην αρχή, ότι επειδή ζούμε μια εποχή αποδόμησης οικονομικής, ναι, όλο και περισσότερος κόσμος, περιθωριακό σημείο, ναι, ρέπει, ναι, προς το να βγάλει, ναι, εύκολο χρήμα. Μα εδώ πολύ... μιλάμε για τερατώδη ποσά όμως. Πολύ... Δεν... Ναι, παρ' όλα αυτά όμως, κύριε Χαρδαβέλα, εγώ θα ήθελα να πω κάτι, ότι αυτό που υπόθηκε είναι μια εξειδικευμένη άποψη. Ξέρετε, ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει ότι η αρπαγή, όπως την αποκαλέσατε, δεν συνδέεται με τα υπόλοιπα εγκλήματα που είναι κλοπή ή οτιδήποτε. Ο κόσμος γενικότερα, όταν νιώθει μια ανασφάλεια γενική, δεν εξειδικεύει και ξέρετε. Όχι. Αυτό που εγώ σαν πολίτη ζω, σαν μητέρα, σαν ένας απλός άνθρωπος στην καθημερινότητά μου, όταν νιώθω ότι δεν μπορώ να έχω την ασφάλεια στην καθημερινότητα από το να πάω στη δουλειά μου και μπορεί να μου συμβεί κάτι, από το να, σε μια απλή διαδήλωση να βγουν οι κοκκουλοφόροι και να μου καταστρέψουν το σπίτι, να μου κάψουν το μαγαζί, ή αυτοί οι οποίοι πεινάνε γιατί σήμερα υπάρχει ανεργία και μια μεγάλη ακρίβεια, θα βγουν να κλέψουν ενδεχομένως για να μας ζήσουν. Μας έχουν κλέψει τόσες φορές, δύο φορές με ληστέψαν μέσα στα αυτό λοιπόν, όπως για το έγκλημα. Και με συγχωρείτε να ολοκληρώσω. Θέλω να πω ότι αυτή η γενικότερη ανασφάλεια που για μένα θα έπρεπε να προσφέρεται στον πολίτη, είναι κάτι το οποίο με τέτοιου είδους ακραίες ενδεχομένως συνθήκες μας κάνει ακόμα πιο επιφυλακτικούς και πολύ σωστά όλοι λέμε τελικά που οδηγούμεθα. Να συμπληρώσω, ναι, πρόσφατα με έκλειψαν, ναι, στο κέντρο της Ελλάδας, στο Κολωνάκι. Εάν, στην αστυνομία συζητάντας, λέω εάν εγώ σε δευτερόλεπτα καταλάβαινα ποιοι το πήραν και τους έδερναν, τι θα γινόταν, μου λέει αυτοδικία, τιμωρήσε. Ωραία, λέω. Και αν το συλλαμβάνατε, το επφ σημαίνει ότι πάλι θα το κάνουμε. Έτσι. Καλά, αυτή πάμε είναι να δούμε λοιπόν αυτό το τελευταίο βίντεο στο θέμα απαγωγής Παναγόπουλου, για να μπούμε στο μεγάλο μας θέμα. Πώς μπορούμε λοιπόν και πώς πρέπει να αποφύγουμε πιθανή βιομηχανία απαγωγών στην Ελλάδα μας. Κίνδυνος για βιομηχανία απαγωγών. Για την ελληνική αστυνομία, η σύλληψη των δραστών της απαγωγής Παναγόπουλου αποτελεί ένα μεγάλο στοίχημα, γιατί αν δεν τους βρουν γρήγορα, είναι βέβαιο ότι πολλοί κακοποιοί θα θελήσουν να τους μιμηθούν. Ανώτατος αξιωματικός της αστυνομίας μας είπε: πρέπει τώρα να χτυπήσουμε εν τη γενέση του το φαινόμενο αυτό, για να μην βρούμε μπροστά μας στο μέλλον μια βιομηχανία απαγωγών στην Ελλάδα. Κολομβία, Μεξικό, Γουατεμάλα, Βραζιλία και Ρωσία είναι πρώτο στον πίνακα των περισσότερων απαγωγών στον κόσμο, ενώ η Ελλάδα βρίσκεται στην 32η θέση παγκοσμίως. Μετά όμως από τις τρεις τελευταίες απαγωγές Χαϊτόγλου, Μιλωνά, Παναγόπουλου, ίσως δούμε τη χώρα μας μέσα στην πρώτη δεκάδα των χωρών όπου γίνονται οι περισσότερες απαγωγές. Η χώρα όμως που κυριολεκτικά μαστίζεται από απαγωγές ανθρώπων είναι η Αμερική, όπου οι εταιρείες προστασίας σε άτομα που κινδυνεύουν με απαγωγή απασχολούν 2 εκατομμύρια εκπαιδευμένους άνδρες και γυναίκες, και είναι πολύ πιο πολλοί από όσους υπηρετούσαν στις κρατικές υπηρεσίες ασφάλειας την εποχή του ψυχρού πολέμου, όπως υποστηρίζει ο οικονομικός αναλυτής των Times, Brian Jenkins. Το κόστος προστασίας είναι από 1.000 μέχρι 2.000 δολάρια την ημέρα και περιλαμβάνει τσιπάκια εντοπισμού που μπαίνουν μέσα στο ανθρώπινο σώμα, σε χαρτοφύλακες ή σημαδεμένα χαρτονομίσματα και φυσική προστασία των προσώπων με 2-3 σωματοφύλακες. Η μεγαλύτερη αμερικανική εταιρεία προστασίας ανθρώπων είναι η K&R, η οποία εκτός των άλλων προσφέρει και ασφαλιστήρια συμβόλαια και ειδικούς διαπραγματευτές σε περιπτώσεις υψηλού κόστους απαγωγών. Τα ποσοστά επιβίωσης των ασφαλισμένων θυμάτων απαγωγής είναι γύρω στο 85%. Τα μηνύματα και οι οδηγίες στην ελληνική αστυνομία από κρατικές υπηρεσίες του εξωτερικού πιο έμπειρες σε θέματα απαγωγών είναι: πρώτον, τις περισσότερες φορές έχει αποβεί μοιραία η παρέμβαση της αστυνομίας πριν παραδοθεί το θύμα της απαγωγής στους οικείους του. Δεύτερον, καλύτερα είναι η επικοινωνία με τους απαγωγείς να γίνεται απευθείας με τους συγγενείς του θύματος και ο σύμβουλος διαπραγματευτής της αστυνομίας να μην ακούγεται καθόλου. Τρίτον,